Απολαμβάνετε το σεξ. Φυσικά και το απολαμβάνετε. Οι περισσότεροι από εμάς το απολαμβάνουμε. Αλλά το πραγματικό ερώτημα είναι, με τι είδους σεξ ασχολούνται περισσότερο οι άνθρωποι? Είμαι ο Dr. James Carter, ουρολόγος και χειρουργός πιέλου, και σήμερα θα σας παρουσιάσω τις 10 κορυφαίες σεξουαλικές δραστηριότητες που απολαμβάνουν οι Αμερικανοί, βασισμένες σε μια μεγάλη, εθνικά αντιπροσωπευτική μελέτη. Είτε είστε απλώς περίεργοι, είτε αναρωτιέστε τι θεωρείτε φυσιολογικό. Μείνετε εδώ, γιατί μερικά από αυτά τα αποτελέσματα μπορεί να σας εκπλήξουν. Πριν εμβαθύνουμε στις 10 κορυφαίες, επιτρέψτε μου να εξηγήσω γρήγορα από πού προέρχονται αυτές οι πληροφορίες. Οι ερευνητές πραγματοποίησαν έρευνα σε πάνω από 2.000 ενήλικες της Κοσομεμόταμπαμαβονίπα, 975 άνδρες και λίγο πάνω από 1.000 γυναίκες, χρησιμοποιώντας ένα εμπιστευτικό διαδικτυακό ερωτηματολόγιο. Οι συμμετέχοντες επιλέχθηκαν ώστε να αντικατοπτρίζουν τον πληθυσμό των εμίνατατάε, αναηλικία, φύλο, φυλή και άλλα δημογραφικά στοιχεία. Ρωτήθηκαν για τη σεξουαλική τους συμπεριφορά, τι βρήκαν ελκυστικό και την κατάσταση της σχέσης τους. Τα ευρήματά μας δίνουν μια εικόνα για το τι κάνουν οι Αμερικανοί στην προσωπική τους ζωή. Μια γρήγορη προειδοποίηση όμως. Το 91% των ερωτηθέντων δήλωσαν ετεροφιλόφιλοι, οπότε λάβετε υπόψη ότι αυτά τα αποτελέσματα μπορεί να μην ισχύουν καθολικά. Ας δούμε τώρα τη λίστα. Πρώτο, κολπικό σεξ. Δεν αποτελεί έκπληξη εδώ. Είναι η πιο συνηθισμένη δραστηριότητα. Το 88,5% των ανδρών και το 91% των γυναικών ανέφεραν ότι είχαν κολπικό σεξ και οι περισσότεροι που έχουν σύντροφο το κάνουν τακτικά. Δεύτερος, αυνανισμός. Πάνω από το 80% τόσο των ανδρών όσο και των γυναικών έχουν αυνανιστεί κάποια στιγμή. Τον τελευταίο μήνα, το 64% των ανδρών και το 41% των γυναικών δήλωσαν ότι το είχαν κάνει. Ο αυνανισμός πυροδοτεί συζήτηση, αλλά η πραγματικότητα είναι ότι είναι εξαιρετικά συνηθισμένος και δεν υπάρχει μία σωστή ποσότητα. Τρίτο, στοματικό σεξ. Τόσο το δώσιμο όσο και το λαμβάνω είναι πολύ δημοφιλή. Περισσότερο από το 80% των ανδρών και των γυναικών αναφέρουν ότι το έχουν κάνει. Μία υπενθύμηση, τα σεμεταμέτες μπορούν ακόμα να μεταδοθούν με αυτόν τον τρόπο, επομένως η χρήση προφυλακτικών ή οδοντιατρικών φραγμάτων είναι μια επιλογή αν δεν είστε σίγουροι για την κατάσταση του συντρόφου σας. Τέταρτη, παρακολούθηση πορνό. Ένα άλλο καυτό θέμα, το 82% των ανδρών και το 60% των γυναικών παραδέχτηκαν ότι παρακολουθούν βίντεο με σεξουαλικό περιεχόμενο. Έχω συζητήσει λεπτομερώς τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα της πορνογραφίας αλλού, αλλά το βασικό συμπέρασμα εδώ είναι συνηθισμένο. Πέμπτα, σεξι εσώρουχα. 3 στις 4 γυναίκες λένε ότι έχουν φορέσει εσώρουχα για μια σύντροφο, ενώ το 26% των ανδρών παραδέχονται ότι επιλέγουν εσώρουχα για να ευχαριστήσουν τη δική τους. Είναι ένας απλός, διασκεδαστικός τρόπος για να δώσουν μια πικάντικη νότα στα πράγματα. Έκτη, αποστολή γυμνών φωτογραφιών. Μια σύγχρονη τάση, το 65% των ανδρών και το 54% των γυναικών έχουν στείλει ή λάβει γυμνές ή ημίγυμνες φωτογραφίες. Φυσικά, κάντε το αυτό μόνο με κάποιον που εμπιστεύεστε πλήρως, καθώς οι κίνδυνοι για την ιδιωτικότητα είναι πολύ πραγματικοί. Έβδομη, ανάγνωση ερωτικών ιστοριών. Περίπου το 57% των ανθρώπων έχουν διαβάσει ερωτικό περιεχόμενο και οι γυναίκες συχνά το προτιμούν από τα σεξουαλικά βίντεο. Το να μοιράζεστε ένα πικάντικο βιβλίο με τον σύντροφό σας θα μπορούσε να είναι ένας συναρπαστικός τρόπος για να ξεκινήσετε νέες συζητήσεις. Έβδομη, σεξ σε δημόσιο χώρο. Περίπου το 43% των ενηλίκων έχουν κάνει σεξ σε δημόσιο χώρο τουλάχιστον μία φορά. Για μερικούς, πρόκειται για ενθουσιασμό και ρίσκο. Για άλλους, είναι απλώς επειδή δεν υπήρχε διαθέσιμος ιδιωτικός χώρος. Δέκατο, προκτικό σεξ. Αναφέρεται από το 43% των ανδρών και το 30% των γυναικών. Τόσο οι άνδρες όσο και οι γυναίκες μπορούν να βιώσουν αυξημένη ευχαρίστηση εδώ,
λόγω των νευρικών απολύξεων σε ευαίσθητες περιοχές. Αν είστε περίεργοι, σίγουρα μάθετε πρώτα πώς να το κάνετε με ασφάλεια. 10. Το ξύλισμα. Περίπου το 30% των ενηλίκων το έχουν δοκιμάσει. Ο πόνος και η ευχαρίστηση μπορεί να επικαλύπτονται στον εγκέφαλο, γεγονός που εξηγεί γιατί σε ορισμένους αρέσει να τα συνδυάζουν. Απλώς θυμηθείτε, η συνένεση είναι απολύτως αδιαπραγμάτευτη. Μπόνους, παιχνίδι ρόλων και ελαφρύ σεξ, το 22% παραδέχεται ότι παίζει ρόλους, το 20% ότι δένεται ή είναι δεμένος και το 13% ότι παίζει παιχνιδιάρικο μαστίγωμα. Και ναι, τα τρίο και οι ομαδικές δραστηριότητες μπήκαν επίσης στη λίστα, αν και πολύ λιγότερο συνηθισμένα. Στο τέλος της ημέρας, οι άνθρωποι ασχολούνται με μια μεγάλη ποικιλία πραγμάτων. Δεν υπάρχει ένας μόνο φυσιολογικός τρόπος για να εκφράσεις τη σεξουαλικότητά σου. Αυτό που έχει μεγαλύτερη σημασία είναι η επικοινωνία, η συνένεση και η διασφάλιση ότι και οι δύο σύντροφοι αισθάνονται ασφαλείς και άνετοι. Αν σας ενδιαφέρει η ανθρώπινη συμπεριφορά, η αυτοκυριαρχία και η συναισθηματική σύνδεση, πατήστε εγγραφή. Αυτό είναι το Stoic Wisdom, όπου εξερευνούμε τι πραγματικά κινεί τους ανθρώπους.